Το όνομά μου είναι Δημήτρης Παντελής και είμαι εδώ εκπροσωπώντας την παραγωγική εταιρεία του Δήμου Νοτιού Πηλίου από τις Μηλιές. Η παραγωγική εταιρεία του Δήμου Νοτιού Πηλίου καλύπτει τρεις από τους τέσσερις βασικούς στόχους αυτού του προγράμματος, δηλαδή τον αγροτουρισμό, τον τουρισμό και το περιβάλλον. Αλλά η περιοχή στην οποία βρίσκεται ο Δήμος Νοτιού Πηλίου είναι μια περιοχή η οποία αγγίζει ταυτόχρονα και το κομμάτι της αλίας, δηλαδή του ψαρέματος, διότι είναι ένας δήμος τόσο ορεινός όσο και παραθαλάσσιος. Η ανάγκη έτσι ώστε να μπορέσουμε να παρουσιάσουμε τα προϊόντα και τις υπηρεσίες οι οποίες παράγονται σε επίπεδο νομού, τόσο σε επίπεδο εθνικό όσο και σε επίπεδο ευρωπαϊκό. Να αλλάξουμε γνώση και τεχνογνωσία μεταξύ των χωρών του Νότου της Ευρώπης και τελικώς να μπορέσουμε να παρουσιάσουμε στο επίπεδο του προγράμματος τα δικά μας προϊόντα και τις υπηρεσίες. Για μας το βασικό αποτέλεσμα όλης αυτής της διαδικασίας είναι να μπορέσουμε να είμαστε μέρος αυτού του δικτύου του Νότου μεταξύ των συνεταιρισμών και των συνεργασιών, και οι 2 μέρες αυτής της συνάντησης ήταν πάρα πολύ σημαντικές, έτσι ώστε να δούμε το επίπεδο στο οποίο έχει το πρόγραμμα προχωρήσει, καθώς και να πάρουμε γνώση για τα επόμενα βήματα, έτσι ώστε να επιτευχθεί ο στόχος αυτής της συνεργασίας. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε τους διοργανωτές για αυτό το ιδιαίτερο διήμερο εδώ, το οποίο ήταν τέλειο σε όλα τα επίπεδα, και θα χαρούμε να σας δούμε από κοντά στην Ελλάδα.